αδερφού ημών αρπάξιο. Μεγάλη χάρη μου. Γερήξον, γερήξον, Μάτρε, Ιωάννης, και με το μόνο σου λόγο τα σε Κυρίου Αγιά σου. Αδερφοί μου, καθώς κατεβαίνω με το κλιμακοστάσι, μια υπέροχη ευωδιά πλημμύρισε την πλάση. Τι ήταν? Εγώ βάζω την αμόλυσα. Όχι, όχι, κάτι πιο ραφινάτο. Αλήθεια σου φρέμει. Τι άρωμα φοράς? Angel. Εγώ πάλι φορώ διάβολο του πατέρα σε. Ώρα το καλεί και ο κόλος του γυαλί. Ο κόλος του γυαλί. Δεν ξέρω για σας, εγώ πάντως είμαι πάντα σταθερός στα παραδόσεις μας. Φοράω μόνο μυρτό. Γιατί καλό μυρτό? Δεν έχει λεφτά η μονή σας? Τι, τροπή σου. Η μονή μας δεν έχει λεφτά. Η μονή μας πληροφορώ ότι έχει τρανή περιουσία. Α, για το δικό μας το Μονίκα εκεί πέρα με τις φωτιές. Εν πάση περιπτώσει, λέω, η μονή μας έχει τρανή περιουσία, αλλά τώρα με τις τράπεζες έχουμε ένα μικρό πρόβλημα ρευστότητας. Θα πάρουμε όμως την άδεια για το ομφυλωτήριο του αγιασμού και τότε... Βρήκατε όνομα λογότυπο, βρήκατε? Το ρωτάς, το καλύτερο. Holy water. Και τώρα ετοιμάζουμε και νέο ανθρακούχο χωνευτικό αγιασμό με μπουρμπουλήθρα. Holy sparkling water. Καλά, θα το γαμίσετε το Περιέ. Όχι Περιέ και πιπεριέ, ούτε σουρωτή τίποτα δεν θα μείνει. Όμως εμένα άλλο με καίει αυτόν τον καιρό. Ο κόλλος σου. Σταματήστηκε οι δύο. Με καίει η καύση των νεκρών που πέρασε το νομοσχέδιο. Δηλαδή τι θα γίνει? Δεν θα έχουμε κόσμο. Δεν θα έχουμε κόσμο στη Δευτέρα Παρουσία. Δεν θα παίρνουμε και λεφτά από τις κηδείες. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Θα περνάσουμε. Εμένα τα λες. Που είχα ετοιμάσει και οργανώσει catering. Catering. Βέβαια, για τις κηδείες, για τα μνημόσυνα, να έχουμε κόλλημα τούρτα παγωτό, κολυκοταρτάκια. Τι ωραία. Έχουμε με τον Παρλιάρα τα φτιάξαμε. Με τον Παρλιάρα. Έχουμε παξιμαδάκια με γεύση φρούτα του πάθους. Και είχα οργανώσει delivery με παπαδάκια πάνω στα παπάκια ξάρχιδα. Αχ, τα καημένα. Να καούν τα χλωρά, να καούν τα ξερά, να καούν και τα παρά. Να καούν, να αποχαρακτηριστούν, να χτίσουμε κανένα ξενοδοχιάκι. Φαΐσια, αδερφέ, με συγχωρείς που σε διακόπτω. Μα τι σε έχει πιάσει και στην κατάληξη του λόγου σου βάζεις αυτά τα Άκου αδερφέ μου, εγώ πρώτο γίνω παπάς μικρός, δούλευα σε κορδέλα και μου μείνε. Αλήθεια, ναι. Αλήθεια. Εγώ έτσι δεν γνώρισα. Δουλεύανε με τον Τζουκάτο, μαραγκός ξυλοκόντρο. Ξέρεις τι λέγανε γι' αυτό? Τι λέγανε? Από πίσω Μπενικούτσο και μπροστά Μίλη Πριονίδη. Αχ, δεν το λέω πια. Αλλά ο καλός ο κόλλος όλα τα λες. Παναγιά μου, κολλαστήκαμε να κάνουμε καμία θέση και στα κάνουμε. Σπίτι μόνο. Υπέρ του Πατριάρχου ημών Παρτολομαίου, υπέρ του Βασιλέως ημών Κωνσταντίνου, της Βασιλίσσης Άννης Μαρίας του πρίγκιπος Μαύρος, της πριγκιπίσης Μαρίας Σαντάρης, καθώς και της μεγάλης διεθνούς φίρμας παιδικών αντιμάτων που διαθέτει μέτρα των κολονών, Πατριάρχου Ιακήμ και Ηροδότου Γωνία, καθώς και το shopping shop κατάστημα, το πολυκαταστηματικότερο. Υπεραγία Θεοτόκα εισώσον και διαφύλαξον μας από πάσης κλείδος και δεόμεθα σου υπέρ των αδερφών ημών μοναχών, των αδερφών Παλαιοκώστα και των ελικοπτέρων αυτών, καθώς επίσης υπερηγίες και σωτηρίες του υπερόφων περνομάρχων της Περνομαρκίας της Θεσσαλονίκης Παναγιώτη του Σομιάδη και του αδερφού ημών Ιακοπούλου που για χάρη του σηκώνομαστε από καναπέδες, διβάνια, περσέρες και άλλες οικιακές συσκευές, καθώς επίσης και υπέρ του Γεωργίου Καρατσαφέ. Τώρα με τρώει και τα αριστερό. Ευλόγησον τον οίκον τούτον
τους εργαζομένους εν αυτό αιτήσιμων τεχνικών σερβιτόρων, προχέρινων, μπράβων, φουσκωτών, τηλεφωνητριών, παρκουμών, αλλοδαπών, σκλάβων που δουλεύουν εδώ μέσα να ασφαλιστεί, καθώς και των ευθύνων Μετ Μπράιαν και Παντελή και του εξάρχοντος Σιμών Κωνσταντίνου Ματσίμα. Σώσον Κύριε ο λαός και ενώνησο την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δονούμενων και τόσων φυλάκων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Εν Ιορδάνη βαπτισωμένος σου. Μην ανησυχείτε, είναι κάτωρα του Εφραίμ. Με τη στιγμή σας, σώσον Κύριε.